και εξασκήσεις στη σκοποβολή. Φανή μου με την τουροστίκ, με ένα σπάρο, 2 τριγώνια. Real FM στους 97,8. Το αληθινό ραδιόφωνο. Ο φίλος μου ο Στέφανος, καλημέρα σας. Ο οδηγός ταξί μου στέλνει ένα μήνυμα και μου λέει: έχουμε ένα τροχαίο στην άνοδο της Συγκρού και Πετμεζά. Φαίνεται να υπάρχει ένα πρόβλημα κυκλοφορίας εκεί. Τα μάτια σας 14, παρακαλώ πάρα πολύ. Στέφανε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα. Πώς τα καταφέρεις, Στέφανε? Και μήνυμα. Γάτος. Μπράβο, Στέφανε, μπράβο. Λοιπόν, πάμε να πούμε καλημέρα στον κύριο Κωνσταντίνο Λιβέρη. Ο κύριος Λιβέρης ήταν μάλλον πρώην πρόεδρος των εργαζομένων στον ΟΕΚ. Τώρα έχουν μπει εκεί στον ΟΑΕΔ και έχει να μας πει πράγματα και θάματα, γιατί ήρθε η ρύθμιση, λέει, για δανειολήπτες του ΟΕΚ. Πέρασε ο νόμος, αλλά εδώ και 4 μήνες δεν έχουν υπογραφεί οι σχετικές κοινές υπουργικές αποφάσεις, ούτως ώστε να ενεργοποιηθεί αυτή η διαδικασία για να γίνει η ρύθμιση, να υλοποιηθεί. Με λίγα λόγια, είναι το της καθημερινότητας που λέμε αυτό για τον κύριο Αλέκο Φλαμπουράρη. Καλημέρα, Πρόεδρε, καλημέρα, κύριε Λιβέρη. Καλημέρα, Γιώργο, καλημέρα στους ακροατές. Λοιπόν, τι είναι, όντως ισχύει κάτι τέτοιο? Ισχύει. Μάλιστα το ΦΕΚ έχει εκδοθεί τις 31 Οκτωβρίου του 2016 στο τεύχος Α με αριθμό 205. Μάλιστα. Και ορίζει ότι για να ξεκινήσουν οι άνεργοι δανειολήπτες που έχουν πάρει δάνεια από τον ΟΕΚ, ναι, θα πρέπει να εξειδικευτούν οι όροι και οι προϋποθέσεις με κοινή υπουργική απόφαση ύστερα από τη γνώμη του Διοικητικού Συμβουλίου του ΟΑΕΔ. Ούτε η γνώμη του Διοικητικού Συμβουλίου του ΟΑΕΔ έχει έρθει, ούτε προφανώς και ακόμα δεν έχει έρθει και η κοινή υπουργική. Αυτό τι έχει στα συνέπεια? Όλοι οι άνεργοι να μην μπορούν να κάνουν τις αιτήσεις τους, πάνε και έρχονται στον ΟΑΕΔ καθημερινώς, ρωτάνε, οι υπάλληλοι δεν ξέρουν τι να τους απαντήσουν, και επιβαρύνονται και με τις προσαξίσεις που ανέρχονται στο ύψος των 11,3%. Ναι. Όλα αυτά μαζί, μέχρι τώρα, οι προσαξίσεις για αυτά τα δάνεια ανέρχονται στο ποσό των 400 εκατομμυρίων, γιατί τα δάνεια είναι 100.000. 100.000 λοιπόν συνάνθρωποι έχουν πάρει δάνεια. Από αυτά τα 100.000, τους 100.000 συμπατριώτες, έχουμε ποσοστό πώς είναι σε διαδικασία προβληματικής? Είναι πάνω από το 7 στους 10, το 70% περίπου δεν έχουν μάλλον να πληρώσουν τη δόση τους. Συνεπώς το σύνολο σχεδόν όλων, το 7 στους 10, 72 στους 100 δηλαδή, έχουν επιβαρυνθεί με προσαξίσεις και συνεχίζουν, γιατί δεν υπήρχε ακόμα αυτή η απόφαση, η κοινή υπουργική για τους ανέργους. Ερώτημα τώρα λοιπόν, γιατί υπάρχει αυτή η μεγάλη καθυστέρηση? Μιλάμε για 4 μήνες στην ιστορία αυτή. Είναι κάτι πολύ δύσκολο, κύριε Λιβέρη? Προφανώς καταλαβαίνω ότι επειδή εσείς ξέρετε τα πράγματα, κάπου καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μια, πώς να το πω, καθυστέρηση χωρίς νόημα. Μεγάλη γραφειοκρατία στον ΟΑΕΔ. Έχουν γίνει κάποιες συσκέψεις, αλλά άργησαν να ξεκινήσουν. Εγώ προσωπικά, σαν μέλος στο Διοικητικό Συμβούλιο, 1 μήνα μετά το ΦΕΚ το έφερα σαν θέμα και ακόμα δεν είχαν συνειδητοποιήσει, και να πούμε την αλήθεια, ότι έχει βγει ΦΕΚ για να ρυθμίσει αυτά τα δάνεια 1 μήνα μετά. Και αφού πέρασε 1 μήνας στον ΟΑΕΔ για να το πάρουν χαμπάρι ότι έχει βγει ΦΕΚ ρύθμισης, ξεκίνησαν κάποιες συναντήσεις, οι οποίες είναι ακόμα σε πρώιμο στάδιο, για να καταλήξουν πώς ακριβώς θα εφαρμοστεί αυτή η απόφαση. Αλλά αυτός δεν είναι τρόπος. Δεν μπορούν να αντιμετωπίζουν έτσι τους άνεργους. Ούτε το έργο του ΟΕΚ να αντιμετωπίζεται έτσι. Μάλιστα. Να κλειστούν σε ένα δωμάτιο, σε ένα γραφείο όλοι οι σχετικοί και να βγάλουν πρακτικά ποιος είναι ο τρόπος. Προφανώς υπάρχουν κάποια προβλήματα, γιατί δεν έχει διασυνδεθεί ακόμα το σύστημα του ΟΕΚ, του τέος ΟΕΚ το πληροφοριακό, με τους ανέργους δανειολήπτες το άλλο το σύστημα το πληροφοριακό του ΟΑΕΔ. Αλλά αυτό πρέπει να ξεπεραστεί. Δεν μπορεί να παίζουμε με τους ανέργους δανειολήπτες. Ναι, εν πάση περιπτώσει, ας βγάλουμε μια δαπάνη 40.000, 50.000, να γίνει μετάπτωση του συστήματος, για να μην έχουμε και τα πηγενέλα των ανέργων με 2-3 φορές αιτήσεις για να επιτευχθεί επιτέλους αυτή η ρύθμιση. Μάλιστα. Δεν είναι το απόλυτα λογικό. Τώρα, μαθαίνω ότι κάνετε μια κινητοποίηση εσείς τις επόμενες μέρες, την επόμενη εβδομάδα. Τι κινητοποίηση είναι αυτή? Ναι. Εμείς οι εργαζόμενοι στον ΟΕΚ, εργαζόμαστε πια στον ΟΑΕΔ, ενσωματωθήκαμε στον ΟΑΕΔ από την κατάργηση του οργανισμού το 2012. Μάλιστα. Επειδή μια σειρά θεμάτων δεν αντιμετωπίζονται έτσι όπως ακριβώς θα έπρεπε, η στέγαση δεν αντιμετωπίζεται, προχωράμε σε μια κινητοποίηση και στάση την Τετάρτη 15 Φεβρουαρίου, την προσεχή Τετάρτη, έξω από το κτίριο του ΟΕΚ στη Σολομού. Θα συγκεντρωθούμε, θα διαμαρτυρηθούμε. Έχουμε καλέσει όλα τα συνδικαλιστικά σωματεία, τους δανειολήπτες. Οι δανειολήπτες, καλό είναι να έρχονται για την φυσική τους παρουσία και να δουν και να βλέπουν σε τέτοια καλέσματα και να μην κάθονται σε ένα τηλέφωνο, κύριε Λιβέρη, κύριε Ψάλτη, βοηθήστε μας. Να έρθουν εκεί να διαμαρτυρηθούν, γιατί αν έρθουν στην Αττική, έχουμε 50.000 δανειολήπτες και έρθουν οι μισοί και πάμε στο Υπουργείο με πορεία και τους πούμε: είμαστε εδώ, σας παρακαλούμε, θέλουμε ρυθμίσεις για όλους, όχι μόνο τους ανέργους.
είναι και οι συνταξιούχοι, είναι και κάποιοι που θέλουν να πληρώσουν ό,τι έχουν και να μην επιβαρύνονται από τις δόσεις τους ή θέλουν να εξοφλήσουν. Ούτε και για αυτούς υπάρχει η δυνατότητα. Για αυτές τις κατηγορίες όχι. Παρότι ο ΑΕΔ, και εδώ να πούμε ότι σε αυτό το σημείο ο ΑΕΔ είχε συστήσει επιτροπή και για όλες αυτές τις κατηγορίες είχε κάνει τις προτάσεις του στο Υπουργείο, οι οποίες δεν έγιναν αποδεκτές. Το Υπουργείο έβγαλε μόνο μια ρύθμιση για τους άνεργους. Μάλιστα. Και όλοι οι άλλοι. Ερώτημα. Να σας πω, υπάρχουν και κάποιες κατοικίες του πρώην ΟΕΚ έτοιμες οι οποίες δεν έχουν δοθεί στους δικαιούχους? Υπάρχουν αρκετές κατοικίες. Πού είναι αυτές οι κατοικίες και, στην Ελλάδα. Και γιατί δεν έχουν δοθεί στους δικαιούχους? Οι 118 κατοικίες που είχαν βγει με υπουργικές αποφάσεις από το 2013, οι περισσότερες έχουν πληρωθεί. Ξέρουν ποιοι θα μπουν μέσα. Από το 2013 λοιπόν μέχρι σήμερα δεν έχουν προχωρήσει στα παραχωρητήρια. Να πάρουν να δώσουν το κλειδί και ορισμένες από αυτές που χρειάζονται μικροεπισκευές να τις επισκευάσει ο ΕΡ και επιτέλους να τις αποδώσει σε αυτούς που έχουν. Και αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Συγγνώμη, γιατί τρελάθηκα με αυτό που μου είπατε μόλις τώρα. Δηλαδή έχει κληρωθεί ο ψάλτης, η οικογένεια του ψάλτη να μπει σε ένα σπίτι. Ακριβώς, στην Κατερίνη, ναι, στο Αγρίνιο, στην Τρίπολη. Και τι εμποδίζει τον ψάλτη να μπει αφού έχει γίνει κλήρωση και έχει επιλεγεί? Ο κύριος λόγος, η κύρια δικαιολογία είναι ότι δεν μπορούμε ακόμα να καθορίσουμε ποιο είναι το ύψος του ποσού, δηλαδή πόσο θα πληρώσει το τετραγωνικό για να πάρει στις κατοικίες. Αυτό που δεν μπορεί να γίνει ακριβά, λέει δεν μπορούμε να το δώσουμε ακριβά, να το δώσουμε φθηνά. Κύριε Λιβέρη, με συγχωρείτε γιατί μπερδεύομαι λιγάκι. Δεν μπορεί δηλαδή στο μεσοδιάστημα η οικογένεια του δικαιούχου να μπει μέσα και να περιμένει μέσα? Προφανώς και μπορεί. Αλλά δεν το έχει βάλει ακόμα. Δεν μπαίνει μέσα. Μάλιστα. Τι λέγαμε, αυτά μόνο στην Ελλάδα συμβαίνουν. Τον κύριο Φλαμπουράρη να ενημερώσετε γιατί μαθαίνω ότι ασχολείται με την καθημερινότητα τώρα. Έχει ένα site καθημερινότητα.gov.gr. Στείλτε πολίτες και να ξέρουν. Και έχουμε και άλλα σπίτια τα οποία δεν έχουμε κληρώσει, τα οποία είναι χρόνια κλειστά, κλειδωμένα. Θα πέσουν μέχρι να μπουν. Βέβαια φθήνονται. Το αυτονόητο λέτε. Μα δεν. Τα έχει πληρώσει ο εργαζόμενος. Δεν τα έχουν πληρώσει ο κρατικός προϋπολογισμός. Ο ΕΚ δεν πήρε ούτε ένα ευρώ από τον κρατικό προϋπολογισμό. Είναι λεφτά των εργαζομένων. Και είναι δικά του τα σπίτια. Να το ξέρουμε. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να δημοσιοποιηθεί προς τα έξω. Όλες εκείνες οι περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι κληρωθήκανε, έχουν επιλεγεί ή σπίτια τα οποία είναι έτοιμα και δεν τα δίνουν, γιατί περιμένουν τις αρμόδιες επιτροπές να βγάλουν το κόστος που θα χρεωθεί ο κάθε ψάλτης που έχει ανάγκη να μπει μέσα. Υπάρχει μια πλήρης απαξίωση και μια υποβάθμιση όλης της στέγασης στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, που αν υπήρχε ένας οργανισμός που θα έπρεπε να συσταθεί, να λειτουργεί και να δίνει τέτοια κοινωνικά επιδόματα, είναι ο ΕΚ. Δεν υπάρχει άλλος. Και τον καταργήσαν από το 2012. Μέχρι και η Αλβανία, και δεν θέλω να το πω υποτιμητικά, η Λετωνία το 2015 απέκτησαν τους δικούς τους φορείς στέγασης. 43 χώρες σε όλη την Ευρώπη έχουν φορείς στέγασης. Εμείς δεν έχουμε, γιατί την κάναμε μία. Μας είναι πολυτέλεια, υποτίθεται. Κύριε Λιβέρη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία. Θα τα πούμε και πάλι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν, άκου λέει, δεν έχουν. Ήταν καταπληκτικό. Λέει, ξέχασαν να κάνουν τη ρύθμιση για τους άνεργους δανειολήπτες του ΟΕΚ, οι οποίοι χτυπάνε τις πόρτες και περιμένουν ακόμα τα αρμόδια όργανα, τις αρμόδιες υπηρεσίες να συνεδριάσουν, να βρουν τους όρους, να στείλουν τα χαρτιά και να εγκριθούν τα χαρτιά αυτά και από τη διοίκηση του ΟΑΕΔ και να υπογραφεί η κοινή υπουργική απόφαση για να πάρουν ανάσα αυτοί οι άνθρωποι. Και σπίτια έτοιμα τα οποία δεν, ενώ έχουν επιλεγεί οι δικαιούχοι, δεν μπορούν να μπουν μέσα. Γιατί λέει, δεν έχουν αποφασιστεί το κόστος ή τα παραχωρητήρια της υπόθεσης αυτής. Μεταξύ μας, μην το πείτε παρά έξω, μόνο στην Ελλάδα συμβαίνουν αυτά. Σε καμία άλλη σοβαρή χώρα, σε καμία άλλη χώρα δεν ακούς τέτοιες ειδήσεις. Μεταξύ μας τώρα, μην το πείτε παρά έξω. Λοιπόν, Public, σας προσκαλούν στην επιτυχημένη ενότητα συζήτηση.